Καλώς ήρθατε στην ενότητα 6 του προγράμματος GenderWise. Αυτή η ενότητα εστιάζει στην ηγεσία στον αθλητισμό και στο πώς η ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς μπορεί να διαμορφώσει τη συμμετοχή, την εμπιστοσύνη, τη δικαιοσύνη και τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη σε αθλητικούς οργανισμούς και ομάδες. Στον αθλητισμό, η ηγεσία επηρεάζει πολύ περισσότερα από τις αποφάσεις και τα αποτελέσματα. Διαμορφώνει την καθημερινή εμπειρία, την επικοινωνία, την αυτοπεποίθηση και την πρόσβαση σε ευκαιρίες. Αυτή η ενότητα βοηθά τους μαθητές να κατανοήσουν πώς η ηγεσία μπορεί να υποστηρίξει δικαιότερες και χωρίς αποκλεισμούς αθλητικές κουλτούρες, πώς τα εμπόδια με βάση το φύλο επηρεάζουν τις ηγετικές διαδρομές των γυναικών και πώς η ανάπτυξη της ηγεσίας μπορεί να ενισχυθεί μέσω του προβληματισμού, της στρατηγικής και της συνεχούς ανάπτυξης. Γιατί είναι σημαντική αυτή η ενότητα? Ηγεσία στην πράξη, ένταξη και συμμετοχή, ανάπτυξη και υπευθυνότητα. 4 μαθησιακές ενότητες. Θεμέλια της συμπεριληπτικής ηγεσίας στον αθλητισμό. Αναγνώριση και αντιμετώπιση των φραγμών με βάση το φύλο. Σχεδιασμός στρατηγικών ηγεσίας που ανταποκρίνονται στο φύλο. Προσωπικός προβληματισμός και ανάπτυξη ως ηγέτης χωρίς αποκλεισμούς. 4 ηλεκτρονικά βιβλία. 4 διαγράμματα. 1 τελικό quiz. Η μαθησιακή ενότητα 1 εισάγει τα θεμέλια της ηγεσίας χωρίς αποκλεισμούς στον αθλητισμό. Διερευνά τι σημαίνει ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς στην πράξη και πώς διαμορφώνει τη συμμετοχή, το ανήκειν, την επικοινωνία και την κοινή ευθύνη σε όλα τα αθλητικά περιβάλλοντα. Οι μαθητές εξετάζουν γιατί η ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς έχει σημασία για τη συμμετοχή και την πρόοδο των γυναικών και πώς μπορεί να ενισχύσει την εμπιστοσύνη, τη δικαιοσύνη και τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη. Η ενότητα εισάγει επίσης τη μετασχηματιστική ηγεσία, τη συναισθηματική νοημοσύνη και την αναστοχαστική πρακτική ως βασικά μέρη της καθημερινής ηγεσίας. Η μαθησιακή ενότητα 2 εστιάζει στα εμπόδια που συνεχίζουν να επηρεάζουν την ηγεσία των γυναικών στον αθλητισμό. Βοηθά τους μαθητές να κατανοήσουν πώς τα δομικά συστήματα, οι άτυποι κανόνες, τα στερεότυπα και οι καθημερινές πρακτικές μπορούν να διαμορφώσουν την πρόσβαση στην ηγεσία, την ορατότητα, την επιρροή και την πρόοδο. Η ενότητα εισάγει επίσης τη διατομιακότητα, δείχνοντας ότι οι γυναίκες δεν βιώνουν όλες τις ηγετικές διαδρομές με τον ίδιο τρόπο. Οι μαθητές διερευνούν πώς εμφανίζονται στην πράξη η προκατάληψη και ο αποκλεισμός και πώς τα εμπόδια μπορούν να αναγνωριστούν, να αμφισβητηθούν και να αντιμετωπιστούν μέσω πρακτικής και επικοδομητικής δράσης. Η μαθησιακή ενότητα 3 περνά από την επίγνωση στη στρατηγική. Δείχνει πως η ηγεσία που ανταποκρίνεται στο φύλο γίνεται ισχυρότερη όταν καθοδηγείται από στοιχεία, συνδέεται με την οργανωτική πρακτική και υποστηρίζεται μέσω της συνεργασίας. Οι εκπαιδευόμενοι εξετάζουν πώς η ηγεσία μπορεί να διαμορφώσει δικαιότερες οργανωτικές κουλτούρες, να διευρύνει την πρόσβαση σε ευκαιρίες και να βελτιώσει τη συμμετοχή των γυναικών στα διοικητικά συμβούλια, τη διαχείριση, την καθοδήγηση και τη λήψη αποφάσεων. Η ενότητα υπογραμμίζει επίσης τον ρόλο των δικτύων, των συμμαχιών, της καθοδήγησης και της ενεργού υποστήριξης και εξηγεί πώς οι στρατηγικές χωρίς αποκλεισμούς μπορούν να μεταφραστούν σε πρακτική δράση και να διατηρηθούν με την πάροδο του χρόνου. Η μαθησιακή ενότητα 4 εστιάζει στον προσωπικό προβληματισμό και τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη ηγεσίας. Ενθαρρύνει τους μαθητές να εξετάσουν πώς η συμπεριφορά, η επικοινωνία και οι αποφάσεις τους επηρεάζουν τους άλλους και πώς ο αντίκτυπος της ηγεσίας διαμορφώνεται συχνά μέσω των καθημερινών αλληλεπιδράσεων. Η ενότητα διερευνά την αυθεντική ηγετική ταυτότητα, την αυτοπεποίθηση, την ηγεσία που βασίζεται σε αξίες και την ανθεκτικότητα, δείχνοντας πώς αναπτύσσεται η ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς με την πάροδο του χρόνου μέσω της επίγνωσης και της πρακτικής. Εισάγει επίσης τον προγραμματισμό προσωπικής ανάπτυξης, την καθοδήγηση, την ανατροφοδότηση, τη συνεχή μάθηση και την υπευθυνότητα ως σημαντικά στηρίγματα για τη βιώσιμη ανάπτυξη ως ηγέτης χωρίς αποκλεισμούς στον αθλητισμό. Κυρίω μήνυμα και επομένο βήμα. Ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς σε δράση. Παρατηρήστε τα εμπόδια. Ηγηθείτε με δικαιοσύνη. Σκεφτείτε, υποστηρίξτε και αναπτυχθείτε. Η ηγεσία χωρίς αποκλεισμούς στον αθλητισμό δεν αφορά μόνο τη θέση ή την εξουσία. Πρόκειται για το πώς οι ηγέτες δημιουργούν συνθήκες εμπιστοσύνης, συμμετοχής, δικαιοσύνης και ανάπτυξης. Κατανοώντας τα εμπόδια, χρησιμοποιώντας στοιχεία, υποστηρίζοντας άλλους και αναλογιζόμενοι τη δική τους πρακτική, οι ηγέτες μπορούν να βοηθήσουν στη δημιουργία αθλητικών περιβαλλόντων, όπου η ηγεσία των γυναικών είναι πιο ορατή, πιο υποστηριζόμενη και πιο βιώσιμη.